3-2-1, πάμε. Αδερφέ μου, πόσο χαίρομαι που είμαστε εδώ. Και εγώ. Έχουμε να ζήσουμε μια μοναδική εμπειρία για ακόμη μια φορά με την επιχείρηση μας. Το Ράλι 2025. 2025 στην Γαλλία, στο Παρίσι και με συνεργάτες μαζί μας. 29 παρακαλώ του μηνός. 29 του μηνός και 29 του Μάη. για άλλο ένα ταξίδι. 29 του Απρίλη. 29 του Απρίλη. Ουσιαστικά 29 του Απρίλη του 2025 Global Rally εδώ στο Παρίσι μαζί σου ο Βαϊωάννη. Θα γίνει χαμός και ξέρεις ποιο είναι το πιο σημαντικό. Επειδή είναι χρόνια τώρα η Forever διοργανώνει τεράστια event και το Global είναι το μέγιστο. Είναι η ταυτότητα ουσιαστικά. Ακριβώς. Αν ένας άνθρωπος θέλει να δει πραγματικά πώς αυτή η επιχείρηση μπορεί να αλλάξει η ζωή του, πρέπει να είναι εδώ. Ακριβώς. Γιατί μόνο εδώ μπορεί να δει όλη αυτή την εικόνα και το πώς πολλοί άνθρωποι από το μηδέν κυριολεκτικά ξεκίνησαν και έφτασαν να κάνουν απίστευτα πράγματα. Να επηρεάσουν όχι μόνο τη δικιά τους ζωή, αλλά και εκατομμύρια ανθρώπων γύρω τους. Και είμαι πολύ χαρούμενος γιατί εκτός από τους δυο μας, που το έχουμε ξαναζήσει σε άλλα event, έχουμε και ομάδα από κάτω τεράστια. που ξεκινάει και έρχεται. Τεράστια ομάδα. Και, Μου φαίνεται σαν ήταν χθες. και όχι μόνο αυτό. Και σκέψου ότι πόσα πράγματα ακόμη έχουμε να ζήσουμε στο μέλλον, αλλά είναι απίστευτο να το σκέφτεσαι έτσι. Το απίστευτο πιο καλύτερο θα το έλεγα, ξέρεις ποιο ήταν, Γιάννη μου. Το απίστευτο είναι ότι βλέπεις ότι πώς και πού μπορεί να φτάσεις και λες όντως αυτό υπάρχει. Αλλά όταν βλέπεις τη δική σου επιτυχία που ξεκινά από το 0, δηλαδή εγώ έχω μάθει πλέον στη Forever ότι και από πριν από τη Forever εννοείται, αλλά τώρα μιλάμε για Forever, ότι πρέπει να κάνεις αποτυχία. Είναι η αποτυχία που θα σε κάνει επιτυχημένο, εγώ νομίζω. Είναι τα λάθη σου που θα σε κάνουν να βελτιωθείς και είναι από τα δικά σου βιώματα λαθών εκεί χτίζεις. Και η Forever παλεύει πάντα, από ό,τι κατάλαβα Γιάννη μου, παλεύει με το προσωπικό σου πρόβλημα. Εγώ αυτό έχω καταλάβει. Σου δίνει ένα πολύ δυνατό εργαλείο. Σου λέει πρώτα βρες τον εαυτό σου, δες τι θέλεις, το γιατί σου. Εγώ είμαι εδώ για το κάθε γιατί του κάθε ενός ξεχωριστά, το κάθε γιατί ξεχωριστά όμως, ξεχωριστά. Και εγώ είμαι εδώ να σου το λύσω, συγχωρείτε γιατί είχα τα λόγια για το γιατί, και ό,τι γιατί και να έχεις, τέλεια. Και αυτό το γιατί εγώ μπορώ να σου το λύσω και να σου το φέρω εσπέρας. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ξεκινάς με το δικό σου, χτίζεις με το δικό σου και εσύ βλέπεις μια μικρή επιτυχία και πάντα δεν τη γράψεις και τη δίνεις στον επόμενο. Τώρα εδώ επηρεάζεται και ο τρόπος μεταδοτικότητας, ο τρόπος που χρησιμοποιάς την επικοινωνία, ο τρόπος που χρησιμοποιάς το χειρισμό ουσιαστικά, το χειρισμό του ανθρωποκεντρικού μοντέλου στην επικοινωνία και το πώς θα χειριστείς έναν οποιοδήποτε μοντέλο που βλέπεις μπροστά σου, επειδή οι άνθρωποι, είπα Βαϊωάννη μου, τι είναι? Εικόνες Θεού είναι εικόνες. Αυτές οι εικόνες πρέπει εσύ να είσαι άξιος να μπορείς να τις διαχειριστείς. Άρα για να είσαι άξιος, τι κάνεις? Διαχειρίζεσαι τη δική σου εικόνα. Άρα ξεκινάς πρώτα απ' όλα πάντα, όπως ξέρουμε τον εαυτό μας. Άρα όταν ξέρεις τι θέλεις, γιατί το θέλεις και πού θέλεις να το δώσεις, σου λέει Forever. Θες εδώ, θα στο δώσω. Θες το άλλο, θα στο δώσω. Θες αυτό, εγώ στο δίνω. Δεν έχει ταβάνι. Αυτό που δεν έχει ταβάνι είναι αυτό που σου λέει freedom, σου λέει ελευθερία. Για αυτό ξεκίνησε το τρίτο επίπεδο, μάλλον το τρίτο στάτους να το θέσω, το Game Manager. Το Game Manager τι σου λέει? Κι αν είσαι ένα σεβαστό τίτλο που διαρκεί ένα χρόνο, σωστά, ναι, και αυτός ο τίτλος σου λέει
θεωρείσαι πλέον English manager, επειδή έχεις κάνει αυτό το στόχο, σημαίνει ότι εσύ είσαι καταξιωμένος, έχεις φτάσει σε αυτό το επίπεδο που μπορείς εσύ κάλλιστα να μπορέσεις να βοηθήσεις και τους άλλους να κάνουν το ίδιο. Γι' αυτό έρχεται και σου λέει και η Forever. Θέλω να σου πω, το πρώτο χρόνο δεν χρειάζεται English, στο δεύτερο και μετά. Αυτό τι θα πει? Δοκίμασε το συνάντηση την πρώτη που κάνεις και μετά σε αναγκάζει να το μεταδώσεις στο επόμενο. Σε παρακινεί να βοηθήσει και άλλους ανθρώπους. Με αυτό είναι τώρα. Αν πρόσεξες, τα κίνητα της Forever σε κάνουν να είσαι ομαδικός, να είσαι σε ομαδική προσπάθεια. Δηλαδή, δεν μπορείς εσύ να πεις είναι δική μου επιχείρηση, τους έχω όλους φτασμένους και δεν θα μιλήσω με κανένα και θα κάνω εγώ τα σισά μου. Σου λέει μπορεί να το κάνεις, αλλά θα σε πάρει σε ένα σημείο. Λοιπόν, εδώ μιλάμε όμως το κλειδωμένο παθητικό εισόδημα, το πάγιο ουσιαστικά, που σου λέει η Forever, εγώ το έχω και μπορώ να σου το δώσω και κάλλιστα έλα να το ζήσεις και μαζί μου. Άρα αυτό το κίνητρο που σου δίνει το Forever to Drive, μετά έρχεται το Indie, μετά έρχεται το Service Bonus και μετά σου λέει όπα, θες κάτι παραπάνω να δεις? Πάρει, έχει και για δεύτερο επίπεδο, έχει και τρίτο επίπεδο και όσο ανεβαίνεις σου λέει γλιτώνεις αυτό επειδή είσαι σε αυτό το level, γλιτώνεις αυτό που είσαι σε αυτό το level, σου δει αυτό, εκεί που δεν το έχεις πριν. Γι' αυτό λέμε μια ατομική επιχείρηση, Γιάννη μου, όταν ξεκινάς με το 30% με Starpack, που είναι το καλύτερο πακέτο, να αξιολογήσεις και να γευτείς τα προϊόντα του assistant supervisor, είναι το Starpack. Είναι μια ατομική επιχείρηση που αυτόματα παίρνεις 170 e-shop σε όλο τον κόσμο, που αυτά είναι διπλούν. Είναι το retail, το προσωπικό σου, σε κάθε χώρα. Άρα αυτόχρονα τι σου λέει? Αν βάλεις το κάθε shop που 5.000 να το κάνει ένας IT, το κάνεις επί του 170 και επί 2 μετά, βγαίνει 1.820.000 ευρώ. Εκεί ξεκινάς μία επιχείρηση εντελώς στο τζάμπα, παίρνεις χαμηλό το πακέτο και ταυτόχρονα έχεις όλα όσα θέλεις που μπορεί η ίδια η εταιρεία να σου το δώσει το εργαλείο. Σου δίνει, λέει σου, εγώ μπορώ να σου δώσω ένα, αφού για να έρθω εγώ μαζί σου σημαίνει εμπιστευτικά, άρα εσύ δεν πουλάς Forever. Εμείς δεν πουλάμε Forever. Εμείς πουλάμε προσωπικότητες μας, πουλάμε το είναι μας, την ταυτότητά μας. Εμείς είμαστε Forever στα προϊόντα, ως εκεί. Το υπόλοιπο είμαστε οι ταυτότητές μας. Εκπροσωπούμε το business μας, το δικό μας το business, όχι της Forever, το δικό μας. Τις αξίες μας, εννοείται, αφού εκεί προσωπική ανάπτυξη. Και προσημειώντας πάνω σε αυτό που είναι πολύ σημαντικό που είπες για την ομαδική δουλειά, είναι αυτό το οποίο λέμε στη λέει παροιμία, το ότι όταν θες να πας γρήγορα πήγαινε μόνος, αλλά όταν θες να πας μακριά πήγαινε με ομάδα. Οπότε όταν είμαστε ομαδικοί παίχτες και παίρνουμε ουσιαστικά από ανθρώπους που βλέπουμε παραδείγματα, γιατί είναι αυτό το οποίο λέμε πάντα, το ότι όταν θέλεις να πας κάπου πρέπει να δεις έναν άνθρωπο ο οποίος έχει πάει ήδη σε αυτή την κατεύθυνση. Εγώ έχω μια απορία. Όπως ένα παράδειγμα που λέω πολλές φορές. Λέω ας πούμε σε ένα συνεργάτη ότι όταν θέλεις να κάνεις ένα φούρνο, ρωτάς ένα πετυχημένο φούρναρι. Δεν θα ρωτήσεις έναν αποτυχημένο που έχει κλείσει. Όμως δεν σκέφτομαι το άλλο. Δεν εξοραίζεις πολλές φορές ότι οι αποτυχημένοι φούρνοι πάνε να ανοίγουν δίπλα από πετυχημένους φούρνους για να κάνουν και αυτοί το τζίρο. Άρα εδώ έρχομαι να επιβεβαιώσω ένα πράγμα. Σου δίνει και τη δυνατότητα, αφού ίσως σε ένα λάθος φούρνο μπορεί να φύγεις και να έρθεις σε ένα κατάλληλο φούρνο να πουλήσεις το ψωμί σου. Εδώ μιλάμε για appliance. Γι' αυτό όταν βλέπεις appliance δυνατούς όπως εσύ, Ελαγία μας και πολλούς άλλους, τι σημαίνει? Είναι η επιτυχία σας. Η επιτυχία σας τι σημαίνει? Για να φτάσετε εκεί που φτάσατε, σημαίνει έχετε κάνει ομάδα, έχετε μάθει. Εσύ ειδικά έχεις πάει στο εξωτερικό, έχεις μάθει πιο πολλά. Εγώ είμαι 2 χρόνια. Το πιο βασικό... Λέω ότι δεν τα ξέρω, αλλά αυτά που ξέρω όμως τουλάχιστον, λέω ότι τα ξέρω σωστά.
Θες να σου πω εγώ το πιο σημαντικό κομμάτι για εμένα, στην γνώριση. Φοβάμαι. Όχι, μην φοβάσαι. Ακούγεται σαν απειλή. Το έχω πει βέβαια, αλλά μια που τα λέμε τώρα έτσι, στα γαλλικά. Φιλαράκια, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό λόγω του ότι είσαι ένας πολύ καλά εξοικειωμένος άνθρωπος στον χώρο υγείας και ότι εκπροσώπησες με πάρα πολύ κύρος, σεβασμό, ωραία το προϊόν και βοήθησες πάρα πολλούς ανθρώπους πάνω σε αυτό. Αυτό το λέω γιατί πολλοί άνθρωποι στη σημερινή εποχή ουσιαστικά βλέπουν πάρα πολλά. Το ότι υπάρχουν τέτοιοι επιστήμονες όπως εσύ, Κυριάκο μου, που όχι μόνο το αγάπησαν και το χρησιμοποίησαν και είδαν αποτελέσματα σε δικά τους θέματα, αλλά και μέσα από το δικό τους χώρο βοήθησαν πάρα πολλούς ανθρώπους. Αυτό είναι ένα από τα πιο σημαντικά πράγματα που τι λέει, ότι κάτι δουλεύει και κάτι ουσιαστικά ότι έχουμε στα χέρια μας χρυσάφι. Που μπορούμε ουσιαστικά να βελτιώσουμε την υγεία μας, την υγεία πολλών ανθρώπων γύρω μας. Αλλά και το προϊόν. Ακριβώς. Αλλά και όλη η βάση ξεκινάει από εκεί. Όταν οπότε έχουμε εμπιστοσύνη σε αυτό, τότε. Ή τουλάχιστον έχουμε εμπιστοσύνη στο προϊόν και μετά στον εαυτό μας. Εκεί θα μας ενεργοποιήσει τον εαυτό μας. Καλό στον εαυτό μας μπορεί να ξεκινήσει κάποιος και να μην πιστεύει. Ακριβώς. Αλλά στο προϊόν δεν γίνεται. Ακριβώς. Να το χρησιμοποιήσει. Και αυτό λέω και άλλο ένα πράγμα με επιτρέπεις, Γιάννη μου, ότι αν δεν ξέρεις το business, μην το μάθεις. Δεν είναι η ώρα σου να το μάθεις. Τουλάχιστον δοκίμασε κάποια προϊόντα, αγάπησέ τα και μάθε 3-4 μόνο προϊόντα, να τα ξέρεις σωστά, να τα μάθεις, να τα διαβάζεις σωστά, να τα λες σωστά, να μεταδίδεις την κουβέντα σου, την εμπειρία σου σωστά και αλήθεια, να λες αλήθεια, και έτσι πιστεύω ότι μόνο του θα έρθει το σύστημα του business marketing plan. 100%. Επειδή αυτό που έχω μάθει από σένα, ένα από τα πολλά έχω μάθει, σου λέω τα καλά και τα καλά, εγώ θα τα λέω. Λοιπόν, ένα από τα πολλά που έχω μάθει σε σένα είναι ότι αν δεν ξέρεις το business, θα έρθει να το μάθεις. Το προϊόν, αφού μπήκες να το μάθεις, δεν θα σε αδικήσει ποτέ. Θέλεις, δεν θέλεις, θα το μάθεις το προϊόν. Άφησε το να σε μάθει. Αυτόφωτο. Άφησε το να σε μάθει. Αυτό είναι ωραίο. Συστρέφει, άφησε το και να σε μάθει. Σημαίνει ότι πας με το αισθάνομαι. Αφήνεις τον εαυτό σου να το εμπιστευτεί, να το χρησιμοποιήσει όπως το κολαγόνο, που είμαι ερωτευμένος με το κολαγόνο, και το δεύτερο προϊόν που είμαι ερωτευμένος είναι με το Archie. Μετά στη σειρά έρχεται το Q10 και μετά στη σειρά έρχεται το Vitalis, το Daily που το υποτιμούσε κανένα, αλλά όταν έλειψε. Archie, τέτοιο Vitalis, τα παίρνεις όλα. Επειδή έπαιρνα τα δυνατά και έχουν πέσει. Και κατάλαβα τι δυνατά προϊόντα έχουμε. Αυτομάτως, επειδή και εσύ σαν άνθρωπος είδες πολύ μεγάλη βελτίωση στην υγεία σου με το προϊόν. Ναι. Και γι' αυτό πίστεψες πόσο μεγάλη διαφορά ήταν και πόσο σημαντικό και συγκινητικό θα έλεγα για σένα. Το ότι μπορούσες να προσφέρεις και είδες μια αποτελεσματικότητα πολύ μεγάλη σε δικό σου ανθρώπους. Ξεκίνησα με τον εαυτό μου, εννοείται πρώτα. Πρέπει να το βιώσω εγώ. Εγώ θυμάμαι ότι όταν χρησιμοποιούσες, πόσο μου έλεγες δηλαδή καθημερινά με την αλόη, πόσο σε βοηθούσε τότε που έχεις. Πέρα από την αλόη όμως, πρέπει να εξηγήσουμε στον κόσμο όμως ότι εγώ το πρώτο προϊόν που ήρθα τριβή ήταν πρώτο το κολαγόνο από τη μαμά σου και μετά το Archie. Άρα αυτόματα λέω, αφού το έχω αυτά, γιατί δεν την κάνω και ένα σμίξιμο. Μετά μου άνοιξε το Starbucks, λέω, γιατί δεν βάζω και το χήμα, το κάνω εγώ. Ύστερα έρχεται το Q10 της επόμενης ημέρας. Αφού το πριν αυτό, γιατί δεν το βάζω και το Q10 μέσα. Και μετά δες τώρα, είδα τη διαφορά πάνω μου. Μετά είδα τη διαφορά και ήρθε ξανά αυτή η καταραμένη ασθενεία. Λέω θα συνεχίσω περισσότερο. Και εκεί στο περισσότερο είπα, Κυριάκο, μπες στο Gamic, μπες στο Daily, μπες στο Vitalis, μπες εκεί να το δοκιμάσεις, να το βιώσεις. Που εκεί δεν είχα και το χρόνο να καθυστερήσω, ούτε και το χρόνο όμως και την πολυτέλεια, Γιάννη μου, είχα να δω στον εαυτό μου και να πω, ρε Κυριακό, ως πώς σκεφτείς, δεν είναι και το μελετήσεις, εμπιστεύω απλά το προϊόν. Και εκεί είναι όλη η ιστορία, αγόρι μου, να εμπιστευτείς όχι το business, άρα η υγεία είναι το προϊόν. Η υγεία είναι ανεκτήμητη. Όταν εμπιστευτείς το προϊόν, αυτόματα έρχονται όλα αυτόματα. Αυτό σου μαθαίνει η Forever. Πρέπει να επενδύουμε στην υγεία μας, ειδικά σήμερα. Το πολυτιμότερο αγαθό είναι η ελευθερία και μετά η υγεία. Και η Forever ήταν ο λόγος που, ένας από τους λόγους που μπήκα, ήταν που σου λέει Forever, ο αετός, ελευθερία, πετά ψηλά. Λοιπόν, άρα σου δίνει ελευθερία
και μετά υγεία. Άρα το μεγαλύτερο πολύτιμο αγαθό είναι η ελευθερία και η υγεία. Άρα η Forever σου δίνει αυτό. Και μετά έρχεται η οικονομική εμένα. Δηλαδή είναι αυτό που θα σου πει, ρε φίλε, εγώ πώς σου δώσω. Έλα που να το δουλέψουμε και τώρα αυτό το έχεις πάρει το προϊόν. Έλα το δουλέψουμε. Το εργαλείο και το πλησινές. Και το ανοίξεις και μια καλή ομάδα υποστήριξης. Για ξεκινά με τους απλάινοι σου να κάνεις υπακοή. Εγώ αν δεν έκανα υπακοή στη Σοφία, εγώ δεν το έκανα. Ναι, επειδή είσαι manager, είμαι και εγώ πλέον, θέλω τη συσκευή και πλέον ήθελες να μάθεις. Είδες, άρα το ήθελα, το ήθελο μου είναι το γιατί, σωστά. Άρα είχα το 50%. Το άλλο 50% ποιος μου το δώσε? Η απλά. Άρα αυτό δίνουμε στον κόσμο ότι το 50% της επιτυχίας το δίνει ο appliance. Και το άλλο 50% είναι του συνεργάτη. Πολλές φορές, ας πούμε, καταλαβαίνουμε ότι ένας νέος συνεργάτης μπορεί να θέλει τον χρόνο του και μπορεί ο upline του, ο manager του να δώσει και παραπάνω, αλλά πρέπει και αυτός να δίνει ουσιαστικά για κάτι που είναι γι' αυτό. Γιατί η σημερινή εποχή, λόγω του ότι έχει πολλές προκλήσεις, πρέπει να βλέπουμε αυτές τις ευκαιρίες και να τις αρπάζουμε. Ακριβώς. Εγώ θα απαντήσω τώρα, επειδή μου κάνεις και σου κάνω podcast, αλλά το κάνουμε και διπλό. Έλα σου πω, θέλω τη δική σου τώρα εμπειρία. Ποιο είναι το καλύτερο για ένα manager να μπορεί να κλείσει με έναν νέο συνεργάτη? Τι είναι αυτό που ψάχνει, τι θεωρείς εσύ διαμάντι για να μπορεί να το κλείσει? Ή μάλλον, ποια είναι τα διαμάντια τελικά? Ποια είναι τα διαμάντια? Πολύ δύσκολη ερώτηση και έξυπνη όμως. Κοίταξε, στη ζωή ξέρουμε ότι τα διαμάντια γίνονται από κάρβουνο. Οπότε, και εγώ δεν το ήξερα, το έμαθα, στην ιστορία το ψάξα, το ότι για να γίνει ένα διαμάντι είναι ένα κάρβουνο που αντέχει σε πολύ μεγάλη πίεση. Άρα, για να μπορείς να δημιουργήσεις μια μεγάλη επιχείρηση, υπάρχουν κάποιες αρετές που πρέπει να τις έχεις. Αυτές είναι σίγουρα η πίστη, σίγουρα το μανικό πνεύμα, σίγουρα η επιμονή και η υπομονή, επιμονή και υπομονή βασικά, η πειθαρχία. Τίποτα δεν γίνεται χωρίς τη σκληρή δουλειά, τίποτα. Γιατί στη ζωή κάνουμε απέραντες θυσίες για πολλά χρόνια για άλλους και στην τελική φτάνουμε σε ένα σημείο να μην έχουμε κατακτήσει τίποτα. Εδώ 5 χρόνια δουλειάς μπορεί να σου δώσει τα πάντα, πραγματικά τα πάντα. Εντατικής δουλειάς, θα το πούμε. Σκληρής δουλειάς μπορεί να σου δώσει τα πάντα, όλη την ελευθερία που θες να ζήσεις. Και το τελευταίο που είναι το πιο σημαντικό από όλα είναι η συνέπεια. Μπράβο, ήταν να σε ρωτήσω αυτό τώρα. Ποια είναι τα κριτήρια της επιτυχίας? Είναι οι αξίες αυτές που δίνεις για να μπορείς να χτίσεις. ABCD. Θέλω να τα ακούσουμε. Αυτά που είπαμε πριν. Τα κριτήρια. Πρώτο είναι η πίστη. Ισχυρό γιατί. 2 είναι υπομονή και επιμονή. Να μπορώ να έχω υπομονή γιατί τα καλά πράγματα θέλουν αγώνα και θυσίες και επιμονή για να το πηγαίνω συνέχεια. Το τρίτο ουσιαστικά είναι το ομαδικό πνεύμα. Θέλει ομαδικό πνεύμα, όπως είπαμε. Σωστό. Το τρίτο είπαμε, το τέταρτο ουσιαστικά. Όχι, το τέταρτο το είπαμε. Το πέμπτο, οργάνωση. Και η οργάνωση είναι πολύ σημαντική. Η συνέπεια είναι το κλειδί. Είναι το κλειδί. Η συνέπεια δηλαδή είναι αυτό που λέει. Για να έχει συνέπεια δεν πρέπει να έχει αναρνητικότητα, σωστά. Ακριβώς. Άρα... Οι περισσότεροι άνθρωποι λόγω του ότι μιλάμε για μια επιχείρηση που δεν βάζεις ρίσκο, κεφάλαιο, δεν έχεις αφεντικό. Πιστεύουν ότι ξεκινώντας ότι όλα τα πράγματα μπορούν να έρθουν χωρίς να κάνουμε πράγματα, χωρίς να δώσουμε αυτά που πρέπει και γι' αυτό το λόγο πολλές φορές πέφτουν σε αυτή τη λούπα, στην παγίδα. Οι άνθρωποι όμως που έχουν ένα ισχυρό γιατί και βλέπουν αυτή την επιχείρηση σαν ένα πολύ δυνατό εργαλείο για τη ζωή τους, για τη ζωή των παιδιών τους, για την εξασφάλιση των δικών τους ανθρώπων. Γιατί αυτό είναι λίγο το κλειδωμένο παθητικό εισόδημα και κλειδοδοτήσιμο. Κάτι όχι. Το να μπορείς να χτίσεις ένα μέλλον για την οικογένειά σου είναι το άνθρωπο το μέλλον. Και να το έχεις το παιδί, το παιδί, το παιδί του παιδιού. Πόσες οικογένειες σήμερα δυσκολεύονται και αύριο μεθαύριο βγαίνουν τα παιδιά και. Κάθε μέρο σύνταξη ακόμα. Ακριβώς. Και ουσιαστικά εδώ χτίζεις κάτι πάρα πολύ δυνατό για μετά. Και το βασικό είναι να μπορεί να έχεις πειθαρχία και συνέπεια. Για πείτε τι πειθαρχία όμως. Πειθαρχία σημαίνει το ότι για μένα τώρα, έτσι, είναι ουσιαστικά να μπορώ εγώ την πειθαρχία την έμαθα την Ελλάδα. Δηλαδή. Η Σοφία σε βάζει.
Εγώ την έμαθα, είναι ένα από τα πράγματα που τα δίδαξε η μητέρα της αυτήν και πήγε σε μένα. Γιατί πολλές φορές ουσιαστικά είναι αυτό που λέμε, αναλωνόμαστε σε ανούσια πράγματα, εφήμερες καταστάσεις, εφήμερες απολαύσεις, και εκεί ξεφεύγουμε και δεν καταλαβαίνουμε το ότι αυτό, η εφήμερη απόλαυση δεν θα φέρει στην τελική πιο γρήγορα το σκοπό μας, το στόχο μας. Και θα μας κάνει, σίγουρα πρέπει να το εννοείται πάντα, αλλά σαν άνθρωποι έχουμε την τάση να το επεκτείνουμε, καταλαβαίνεις. Οπότε όταν ένας άνθρωπος έχει πειθαρχία και λέει ότι θα το κάνει 1 χρόνο, 2 χρόνια, 3 χρόνια, γι' αυτό το λόγο, με συνέπεια, είναι ακόμη και όταν έχει δύσκολη μέρα, εκεί να σε κάνω μια ερώτηση. Εγώ να κάνω μια ερώτηση. Πόσα χειρουργία έχεις κάνει στη ζωή σου? Πάρα πολλά. Άπειρα. Απειρότατα. Δεν θυμάμαι. Υπήρχαν μέρες που μπορεί, ας πούμε, να μην ένιωθες καλά? Το έκανα. Το έκανα επειδή είχα ένα κίνητρο. Το κίνητρό μου ότι πρέπει να τελειώσω αυτά και μετά να δω το ωραίο το αποτέλεσμα. Που το αποτέλεσμα είναι ότι αυτοί δεν μπορούσαν να το κάνουν όσο το κάνει η ομάδα μου. Εγώ και η ομάδα μου. Ναι, και ωραίο πράγμα. Εν τέλει ουσιαστικά, όπως ένα συνεργάτης με βάση αυτό, δηλαδή ακόμη και όταν δεν είναι στην καλή του μέρα να το κάνει, αυτό, η παραπάνω αυτοθυσία είναι αυτή που δίνει το μεγάλο αποτέλεσμα. Γιατί μπορεί να πληρώσει κάτι που κάνεις εδώ πέρα, αλλά όταν το κάνεις την αυτοθυσία σου παραπάνω, όταν δίνεις κάτι παραπάνω αυτό που πρέπει, αυτό θα σου πληρώσει για μια ζωή. Ακριβώς. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Συμφωνώ. Εγώ από την πλευρά μου θέλω πραγματικά να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ για την δουλειά και συνεργασία αυτά τα χρόνια, τα οποία πιστεύω ότι είναι καταλυτικά και έδωσαν τις βάσεις για να χτίσουμε κάτι τεράστιο στη συνέχεια, γιατί πιστεύω από τώρα ξεκινάνε τα τεράστια πράγματα. Από το σύγκρο και μετά, αγόρι μου. Δεύτερον, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, γιατί ένας από τους λόγους μου ήταν πραγματικά μου αρέσει πάρα πολύ να βοηθάω ανθρώπους. Είναι ένα από τα πράγματα. Για σένα σου αρέσει περισσότερο να βοηθάς ανθρώπους που τα αρπάζουν. Εκεί έχεις το αντίκρισμα, λες δεν πήγαινε ο κόμπος μου χαμένος. Κοίταξε, ναι, παίζει ρόλο. Χαίρεσαι πολύ, αλλά ποτέ δεν πάει, ρε παιδί μου. Δηλαδή πάντα θα βρεις, ρε παιδί μου, κάπου. Είναι αυτό που έλεγες πριν και εσύ σε μια συνεργάτα σου, ότι πάντα θα πάρεις κάπου την ανταμοιβή. Αλλά εγώ το ευχαριστώ είναι πραγματικά ειλικρινές, γιατί μέσω κάποιων καταστάσεων και όλων των καταστάσεων μόνο και του χώρου σου, από την ειδικότητά σου, των κλινικών σου, έχεις βοηθήσει τόσο κόσμο να έχει καλύτερη υγεία. Η κλινική μου πραγματικά απαρτίζεται πλέον με τους ασθενείς, είναι τετραψήφιο, δεν μπορώ να πω αριθμό. Είναι πολύ βασικό. Ασθενείς που έχω δει στο κομμάτι της τραυματιολογίας. Δεν θα το ξεχάσω, συγγνώμη σε διακόπτω, που σε ευχαριστώ σαν άνθρωποι για όταν χρησιμοποιείς τα προϊόντα. Όντως, ήσουν παρόν. Χρησιμοποιείς τα προϊόντα και είχαν θέματα. Σοβαρά θέματα. Ναι, μετά σε ρωτούσα λίγο, ρε παιδί μου, έλεγες λίγα πράγματα εννοείται όσα μπορούσες, και ήταν θέματα 15 ετών, 20 ετών. Ο κάθε επαγγελματίας υγείας δίνει αυτό που θεωρεί ότι είναι καλό για τον ασθενή και είναι που ταυτίζεται εν νόμιμη κατάσταση και εμπίπτει σε κάθε χώρα της νόμιμης κατάστασης. Εγώ αυτό έκανα. Λοιπόν, τώρα όμως είναι αυτό που διαφωνώ με κάποιους Βρεγιάννη μου, ότι ο σκοπός μας δεν είναι να λύσουμε τους νόσους μόνο. Ο σκοπός μας είναι να δώσουμε πρόληψη. Όπως είπε και ο Ιπποκράτης, 1 γραμμάριο πρόληψης ισοδυναμεί με 1 τόνο αποκατάσταση. Άρα εμείς κάνουμε πρόληψη. Δηλαδή, σαν γιατρός πες, όταν πάρε προβιωτικό. Όταν το κύτταρο είναι δυνατό, δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τα πάντα. Όχι μόνο το κύτταρο. Γενικότερα, Γιάννη μου, το ανοσοποιητικό, συν που βοηθά, που συντελεί, μιλούμε τα δικτυοερυθροκύτταρα με το σπλήνο και με το σπλήνα, αυτό συντελεί στο ανοσοποιητικό. Όταν εσύ δίνεις κάτι έξτρα στον οργανισμό, που το υπενθυμίζεις, κοίταξε ρε, πρέπει να κάνεις αυτό στα ταυλεφοκύτταρα, πρέπει να κάνεις εσύ εδώ στα βετερόφυλλα. Και τι κάνεις, στο γυμναστήριο τι κάνεις, αγόρι μου, εκγυμνάζεις τους μυς. Εμείς εκγυμνάζουμε τα κύτταρα στο κομμάτι του memory cell και κρατάνε. Αυτό κάνει η πρόληψη.
εκεί που πρέπει να θυμηθεί θα θυμηθεί. Το σώμα μιλάει από μόνο του, θυμάται από μόνο του. Άρα η Forever δεν μίλησε για αποκατάσταση και ποτέ δεν μιλάει για αποκατάσταση. Η Forever σου μιλάει για πρόληψη και για ομοιοστασία. Έλα τα κάνουμε να τα ισορροπήσουμε. Αυτό είναι η Forever. Άρα αν αυτό κάποιοι το θεωρούν θεραπεία, κακώσει, λάθος. Το σωστό είναι εξισορροπούμε τον οργανισμό, εξισορροπούμε οποιαδήποτε κατάσταση, εξισορροπούμε, αφού η εξισορρόπηση και μόνο ισοθεραπεία. Είναι αυτό που είπες, όταν ο οργανισμός είναι δυνατός, Πάνω μέτρο άριστο. Οπότε το προϊόν μας είναι, παιδιά, η βάση για μια καλύτερη υγεία και επιτυχία. Μα να πούμε ότι στον κόσμο, όταν ξεκίνησαν από πρώτους 3,5 εκατομμύρια γιατρούς και σήμερα έχουμε γνωρίσει μέσα στους εκατομμύρια γιατρούς 2 γυναικολόγους που τα έχουν και τα Τα παραδείγματα με τους ανθρώπους που παίρνουν την αλόη και τα διατροφικά, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Αν πίνετε 120 ml μίνιμουμ αλόη τη μέρα, τι μπορείτε να πετύχετε στον οργανισμό σας, τα πάντα. Και φυσικά όταν εμπιστευόμαστε το προϊόν, όπως είπε και ο Κυριάκος πάρα πολύ, και μπορούμε να δουλέψουμε με τους αστούς ανθρώπους δίπλα μας, με ένα σωστό σύστημα και με αγάπη και ομαδικό πνεύμα και με οργάνωση και αυτά τα πράγματα και τις αξίες που έχουμε, μπορούμε να πετύχουμε τα πάντα. Τα εργαλεία υπάρχουν. Η εμπιστοσύνη υπάρχει, ο planners υπάρχει, η εμπειρία, η τεχνοτροπία υπάρχει, το θέλω υπάρχει, η οργάνωση θα την έβρουμε, να οργανωθούμε λίγο και μετά και η συνέπεια. Εσείς που βλέπετε το βίντεο και θα το δείτε το βίντεο, ωραία. Οι άνθρωποι οι οποίοι θα θελήσετε ακόμη και καινούργοι, και ευχαριστώ πολύ γιατί μου έχει γνωρίσει πάρα πολλούς ανθρώπους από αυτούς, να συνεργαστείτε και να μιλήσετε με τον Κυριάκο για το πώς μπορεί ουσιαστικά η επιχείρηση αυτή, η ευκαιρία αυτή να αλλάξει τη ζωή σας. Πραγματικά, εγώ θα το πω, εντάξει, εσύ δεν θες, αλλά εγώ θα το πω, το ότι έχετε έναν άνθρωπο διαμάντη με γνώσεις που ελάχιστοι τις έχουν, που μπορούν να σας βοηθήσουν, να μιλήσω, που μπορούν να σας βοηθήσουν ουσιαστικά στο να μπορείτε να κατανοήσετε το προϊόν, στο να βοηθήσετε ανθρώπους σας για το προϊόν πάρα πολύ εξειδικευμένα, αλλά και στο να μπορεί να λειτουργήσετε ένα πολύ δυναμικό business που μπορεί να σας βοηθήσει να χτίσετε μια καλύτερη ζωή για εσάς και τα παιδιά σας. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, αγόρι μου. Απλά θέλω να το κλείσω και εγώ με τη σειρά μου. Καταρχήν θέλω να σε ευχαριστήσω που μου έχεις μεταλαμπαδεύσει την εμπειρία σου, την αγάπη σου, την τέχνη σου, την τέχνη αυτή. Λοιπόν, που λέγεται Forever Business Owner. Γιατί εγώ μπήκα πρώτα ως Forever Business Owner και μετά για το προϊόν. Εγώ εμπιστευτήκα το business, όχι το προϊόν. Μετά έμαθα το προϊόν, αφού βγήκα manager και δεν ήξερα από προϊόντα. Ήξερα μόνο ένα, το κολαγόνο, τίποτε άλλο. Και σκέψω ότι όλο αυτό το πράγμα, τώρα μιλάμε για ένα τετραψήφιο top αριθμό του δικτύου, που πραγματικά Παπαϊωάννου μου, Γιάννη Παπαϊωάννου, πραγματικά να είμαι καλά από τον Θεό, να μου δίνει χρόνια ο Θεός και υγεία, να μπορώ να σε εξυπηρετήσω όλους αυτούς τους ανθρώπους και άλλο τόσους ασθενείς που βλέπουμε καθημερινά στο κέντρο υγείας και άλλο τόσους που βλέπουμε στη Λεμεσό, άλλο τόσους που βλέπουμε στη νέα κλινική της Λεμεσού. Αυτό όλο το πράγμα πραγματικά ο Θεός να μου στέλνει υγεία, να πίνω περισσότερα προϊόντα για να εξορροπώ και εγώ τον οργανισμό μου, επειδή είναι σημαντικό να δίνουμε την πληροφορία σωστά, μαζί την αγάπη και σωστά την πληροφορία στο business. Όλα βασίζονται από μια σωστή διαχειρίσιμη πληροφορία. Εκεί καταλήγω πάνω. Τα ακούσατε από τον Κυριάκο και τον Γιάννη. Σας ευχόμαστε ένα καλό βράδυ από το Παρίσι. Παρίσι Glow Rally 2025 Forever. Φιλάκια σε όλους.